και φτάσα ως εδώ. Ποιο κάμεραμαν αυτά? Ναι. Στραβά και πάθη με βγάλαν σωστό. Σημερώματα στο δρόμο ρίχνω πεντονιά. Γιάνω τον εαυτό μου και κάνω το μυαλό μου. Μέσα σ' αυτό το σπίτι γύφευσα μου. Το φως σου και το φως χορεύουν γύρω μας. Απίστευτος ο κόσμος κι ο χαρακτήρας μας. Αντιπρόσωπος, μας καλύπτει όλους. Και εμείς έχουμε αντιπρόσωπο τη Δώρα. Έλα, μία δήλωση, Αγλαία, μία δήλωση παρακαλώ. Μία δήλωση. Στην κάμερα κολλάει. Στην κάμερα κολλάει, άστιμη. Ερώτηση, θα πας Έλα. 2 χρόνια μόνιμα στην Κρήτη? Λέγε, ναι ή όχι? Εδώ και τώρα. Ένα τραγουδάκι θα πω κι εγώ, αφιερωμένο σε όλους σας, αλλά πιο special από εδώ, από πολεμική αεροπορία. Ένα σε όλους τώρα. Μάλιστα.